Μετά το συμβούλιο της Τριγγυλής Τραπέζης, ο υπεύθυνος της Συννεφοβιβλιοθήκης, ο Έσωπος, τους έδωσε κάποιες χρήσιμες συμβουλές. Τους πρότεινε να περάσουν από την Ουρανούπολη, που ήταν δίπλα στην Παραμυθούπολη. Εκεί θα συναντούσαν το πιο φανταστικό δάσκαλο που κάποτε είχε σώσει τα όνειρα των παιδιών. Εκείνος θα βοηθούσε πολύ στην αποστολή. Ξεκίνησαν λοιπόν με εκατοντάδες οικολογικά πολυποδήλατα, 20 δέσεων το καθένα. Κάθε πολυποδήλατο είχε 20 διαφορετικά πετάλια, το δικό του οδηγό και για φώτα όλη την οικογένεια της κίτρινης καρδιάς. Το καλό με αυτή την καρδιά ήταν ότι είχε τη δυνατότητα να φωτίσει από οποιοδήποτε μέρος και αν περνούσε. Τα πολυποδήλατα πετούσαν χάρη στα μεγεμένα κόκκινα τριφύλια του κήπου της χαμένης Περσεφόνης. Φτάνοντας στην Ουρανούπολη, είδαν από ψήλα ένα τεράστιο κάστρο, καλυμμένο με χιλιάδες άσπρα μαξιλάρια. Αυτό τους έκανε μεγάλη εντύπωση και θυμήθηκαν τα λόγια του Έσωπ. Τα όνειρα των παιδιών θα ζήσεις, αν χιλιάδες άσπρα μαξιλάρια συναντήσεις. Μετά την προσγείωση, συναντήθηκαν με ντόπιους ουρανοπολίτες, οι οποίοι τους έδειξαν το σχολείο που θα συναντήσουν το δάσκαλο. Έτσι όπως τους είδαν, τους φάνηκαν ισταγμένοι. Θα ρωτούσαν το δάσκαλο τι είχε συμβεί. Μπαίνοντας στην πόρτα του σχολείου, όλα τα παιδιά έμοιαζαν χαρούμενα. Ο δάσκαλος βρισκόταν στην τάξη όπου τακτοποιούσε τη νέα βιβλιοθήκη. Τους εξήγησε ότι πλέον τα παιδιά είχαν αρχίσει να ονειρεύονται ξανά και πως έπαψαν οι αϊπνίες από τους εφιάλτες των εφιαλτικών μαξιλαριών του βασιλιά τους του Αρπατήλαου. Μάλιστα τους τόνισε γεμάτος λύπη ότι έλειπαν πολλά βιβλία από το σχολείο. Οι παραμυθοπολίτες υποσχέθηκαν πως μετά την αποστολή τους θα έστελναν πολλά βιβλία για όλα τα παιδιά. Ο δάσκαλος τους φιλοξένησε στην αυλή του σχολείου και εκεί τους ζήτησαν πληροφορίες για το βυθό της Βαγίας. Εκείνος έχοντα ακουστά για αυτό το βυθό από κάποιο βιβλίο που διάβασε, τους είπε ότι θα έπρεπε να περάσουν από ένα μικρό νησί όπου θα συναντούσαν το μεγάλο πια Νικόλα. Εκείνος, γνωρίζοντας τα νερά, θα μπορούσε εύκολα να τους κατατοπίσει σε ποιο βυθό στο Αιγαίο πέλαγος θα βρισκόταν ο θησαυρός. Τον ευχαρίστησαν και ξεκίνησε για εκείνο το μικρό νησί. Περνώντας από το κάστρο, πήρε μερικά μαγικά μαξιλάρια για να τα χρησιμοποιήσουν σε ώρα ανάγκης. Επιβιβάστηκαν στα πολυποδήλατα με προορισμό το νησί του Νικόλα. Φτάνοντας, αντίκρισαν ένα νησί σχεδόν σμαράγδι του Αιγαίου. Τα σπιτάκια ήταν χτισμένα αμφιθεατρικά και η θάλασσα ήταν καταγάλανη. Ο ήλιος λαμπερός και ο ουρανός καταγάλανος. Τους θύμιζε πάρα πολύ την Παραμυθούπολη. Μπροστά η κοκκινοσκουφίτσα και ο Γλυκούλης ρωτούσαν τους τουρίστες πού θα έβρισκαν τον Νικόλα. Εκείνοι, αφού ήταν υπεύθυνοι ξενάγηση στο δικό τους μέρος, αμέσως κατάφεραν να βρουν το σπίτι του. Χτύπησαν την πόρτα και ο φιλόξενος Νικόλας τους πρόσφερε κάθε λογιστοπικά γλυκίσματα. Αφού του εξήγησαν το λόγο της επίσκεψής τους, εκείνος αμέσως κατάλαβε για ποιο βυθό μιλούσαν. Τους δάνεισε το μικρό βαρκάκι του και έναν αυτοσχέδιο χάρτη. Όταν έφτασαν στο σημείο, ο Νέμο διέταξε τον τρίγωνο ψαρούλι να φανερώσει τι χαρτογράφησε. Σε μικρή απόσταση από το σημείο που σταμάτησαν, ένας ψαράς, ο Παντελής, είχε ρίξει τα δίχτυα του περιμένοντας μια καλή ψαριά. Πλησίασαν και ο Παντελής, γεμάτος απορία, ρώτησε τι δουλειά είχαν τόσοι ήρωες βιβλίων μέσα στη μέση του πελάγου. Εκείνοι εξήγησαν ότι έψαχναν το θησαυρό του βυθού της Βαγίας. Ο Παντελής σάστησε, γιατί από μικρός ήξερε ότι το μέρος με τα περισσότερα ψάρια λεγόταν ο βυθός της Βαγίας. Από μια φίλη του, μάλιστα, την Αγγέλα, είχε ακούσει ότι σε εκείνο το βυθό ήταν θαμμένος ένας θησαυρός κλεμμένος. Είχαν γίνει πολλά ναυάγια στην περιοχή και έτσι πήρε το όνομα αυτό ο βυθός. Ναυάγια, Βαγία τον έλεγαν. Ο τρίγωνα-ψαρούλης έλεξε την περιοχή και σήκωσε τα ψερίγια ψηλά. Ο βυθός ήταν πολύ βαθύς και φοβήθηκε να μην γίνει νέο ναυάγι. Ο Παντελής συμφώνησε και έκανε να μαζέψει τα δίχτυα του. Καθώς τα τραβούσε, ένιωσε ότι σίγουρα είχε πιάσει καλή ψαριά. Τα δίχτυα είχαν γίνει ασήκωτα, τόσο βαρύ που άρχισαν να βοηθάνε όσοι ήταν εκεί. Καθώς η ψαριά ανέβαινε στην επιφάνεια της θάλασσας, όλοι έμειναν με το στόμα ανοιχτό. Ένα τεράστιο ολόλευκο άγαλμα ενός μικρού κοριτσιού ήταν μπλεγμένο στα δίχτυα. Απομάκρυναν τα φύκια και διάβασαν την επιγραφή. Έγραφε Περσεφόνη. Ο Παντελής χαμογέλασε με σιγουριά. Ήταν σίγουρος πια ότι η φίλη του Αγγέλα του έλεγε αλήθεια. Αυτός ήταν ο θησαυρός.
Εκείνα τα παραμύθια τους έλεγε η γιαγιά τους όταν ήταν μικρά. Εκείνη την Περσεφόνη είχε ονειρευτεί κάποτε ο Παντελής. Μόνο που τα παραμύθια καμιά φορά βγαίνουν αληθινά. Μετά από μέρες, οι εφημερίδες σε κάθε παραμυθογειτονιά, αλλά πιο πολύ στις γειτονιές του Μυστηρίου, σε κάθε γειτονιά της Ουρανούπολης, αλλά και σε όλα τα νησιά του Αιγαίου Πελάγους, έγραφαν για το πανάρχιο άγαλμα της Περσεφόνης που είχε βρεθεί. Οι ήρωες, οι περήφανοι, που συνεργάστηκαν και κατάφεραν να βρουν αυτό το σπουδαίο άγαλμα, ήταν έτοιμοι να γυρίσουν στην Παραμυθούπολη. Φόρτωσαν το άγαλμα σε 2 πολυποδήλατα και ξεκίνησαν για την επιστροφή. Οι παραμυθοπολίτες τους υποδέχτηκαν θερμά και ο Μπιρμπίλης φώναζε σε κάθε γειτονιά το χαρμόσιμο μήνυμα «Γύρισαν, γύρισαν!». Ο Αίσοπος αμέσως υποδέχτηκε το άγαλμα και τους αρμόδιους αποστολής στην αίθουσα των Συμβουλίων της Στρογγυλής Τραπέζης. Τους έδωσε συγχαρητήρια για τη σπουδαία ανακάλυψη. Τους είπε μάλιστα: Αγαπητοί μου, σήμερα σώσατε τη συνέχεια της ιστορίας του Αιγαίου Πελάγους. Ένα κομμάτι του πάζλ μόλις βρέθηκε. Τώρα πια κανένας Απόλλωνας δεν μπορεί να κρύβει καμία Περσεφόνη μακριά από τα φώτα της ιστορίας. Εκείνοι δεν καταλάβαν πολλά, μόνο έλαβαν αμέσως δράση και έστειλαν βιβλία για τη βιβλιοθήκη του σχολείου της Ουρανούπολης. Στόλισαν μάλιστα το άγαλμα στο Κεντρικό Μουσείο Παραμυθιών. Ήταν έτοιμοι να δεχτούν πολλούς τουρίστες η Κοκκινοσκουφίτσα και ο Λυκούλης Γλυκούλης. Ο Πέτρος, ακουμπισμένος στο μαγικό του μαξιλάρι, κάτω από το αμυδρό φως του δωματίου του, τελείωνε το βιβλίο που είχε δανειστεί από τη βιβλιοθήκη του σχολείου του. Με ένα χαμόγελο έριξε μια ματιά στο βιβλίο. Τόσα παιδιά περίμεναν με αγωνία να διαβάσουν και εκείνα την περιπέτεια. Ποιος ξέρει πόσοι ακόμα θα μάθαιναν την ιστορία και το μήνυμά της. Έκλεισε το βιβλίο και το άφησε δίπλα στο κρεβάτι του. Το μαγικό μαξιλάρι του ήταν έτοιμο να του χαρίσει τα πιο γλυκά και περιπετειώδη όνειρα. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία.